Μετά το safe sex... Κύριε Λαβρεντία! Τι λες, μάνα? Πηγνού! Στέφανε, που πας? Στα αδέρφια μου. Πού? Στη βρεις. Βγάλτε την τσούτα! Πότε το βιάσανε? Βυθίστηκε το Τζελαδέλτα. Ψέματα λες. Λοιπόν, ναι. Παλιγάρι μου. Στέφανε! Μάνα! Σου πάτου, ρε! Το κλάμα βγήκε από τον παράδεισο. Λεβέντες! Πιάστε τα όπλα! Πάτε λοιπόν να με θυσιάστε σε ένα γάμο σκοπιμότητος. Πιστεύω πως το Τζέλα Δέλτα βυθίστηκε εξ επίτηδες. Εμείς οι φτωχοί δεν μπορούμε να κάνουμε όνειρα. Η νέα ταινία των Θανάση Παπαθανασίου και Μιχάλη Ρέπα. Μη λέτε ονόματα! Το κλάμα βγήκε από τον παράδεισο. Μια ιστορία γεμάτη κακουχίες, πόνο και δάκρυα.